I'm flattered. Don't be. Flattered. There'll be more of them. They'll be keeping an eye on the building. Who's the call the police? Yes. Ο γιος του Μουφάσα, ο Σίμπα! Εγώ Μουφάσα κυβερνάω δίκαια και ισότιμα όλους μου τους νικώ. Και κάποιους τους τρώω επίσης. Κι αυτός είναι ο Σκά. Είναι ο κακός γιατί κάνει κακίες όλη την ώρα επειδή είναι κακός. Οδοπάτημα! Ο Μουφάσα πέθανε. Μα δεν πέθανε αμέσως. Το ποδοπάτησαν ένα σωρό αφηνιασμένα ζώα. Αλλά κατάφερε να σωθεί. Και τότε ο αδελφός του πήρε τα πόδια του και του έπαιξε τα νύχια μέχρι που έπεσε από τον κρεμό. Αλλά ούτε τότε πέθανε αμέσως. Έπεφτε για πάρα πολλή ώρα. Και τότε και μόνο τότε πέθανε. Ο γιος κατηγορεί τον εαυτό του. Πατέρα, τώρα πρέπει να φύγω και να τρώω μαμούνια. Χακούνα ματάτα. Νάλα! Δεν γυρίζω πίσω. Σαν τη σάνα, σκουάσι μπανάνα. Μπερδεύτηκα. Μακάρι να εμφανιζόταν ο πατέρας μου και να μου έλεγε κάτι προκλητικό. Ευχαριστώ. Αυτό εξηγεί τα πάντα. Επέστρεψα. Εγώ σκότωσα τον Μουφάσα. Τώρα παλεύουμε σε αργή κίνηση. Κέρδισα. Well, you'll booby-trapped you, just kill him. He would have killed me. It was self-defense in advance.